Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια συνταγή για τσουρέκι, όμως θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ας αφήσουμε λιγάκι την ιστορία με τα τσουρέκια, γιατί ξέρω ότι έχετε με το αλεύρι για τα τσουρέκια, γιατί ξέρω ότι έχετε πρόβλημα, και θα πάμε πλέον σταθερά σε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εγώ έχω επιλέξει σήμερα να βάλω αλατίνι, μπορείτε να βάλετε και Αγίου Γεωργίου, έτσι. Δεν είναι διαφήμιση, όπως βλέπετε εδώ έχει και τη μούλα επάνω, το αγόρασα. Απλά προσπαθώ να σας βοηθήσω να μην έχετε προβλήματα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε από ένα προζύμι, έτσι. Καλό είναι να πάρετε φρέσκια μαγιά. Αν δεν βρίσκετε φρέσκια, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φακελάκια. Εδώ είναι 125 γραμμάρια νοπή μαγιά. Θα βάλω μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Έχω φέρει τα υλικά μου όλα σε θερμοκρασία δωματίου. Εντάξει, εδώ έχω 200 γραμμάρια γάλα. Θα ανακατέψω και θα βάλω και 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύω καλά. Λοιπόν, το προζυμάκι μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε τώρα να φουσκώσει. Εντάξει, και εμείς θα προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο. Λοιπόν, το αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα άλλο μπολ θα βάλετε 4 αυγά και 2 κρόκους. Εντάξει, τα 2 ασπράδια μαζί με ένα αυγό θα τα χτυπήσουμε για να λείψουμε από πάνω τα τσουρέκια μας. Λοιπόν, 4 αυγά και 2 κρόκους, 250 γραμμάρια ζάχαρη. Τα χτυπάμε λίγο. Και επειδή θέλουμε να μένουν για μέρες μαλακά και το αλεύρι δεν βοηθάει, θα το βοηθήσουμε με μέλι. Εντάξει, 130 γραμμάρια μέλι. Θα προσθέσουμε 130 γραμμάρια γιαούρτι. Ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι σας. Θα βάλουμε και μία τσιμπιά αλάτι και ανακατεύουμε. Περιμένουμε να ενεργοποιηθεί η μαγιά για να ξεκινήσουμε. Η μαγιά μας είναι έτοιμη. Πάμε να αρωματίσουμε τώρα το βούτυρό μας. Θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας μαχλέπι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, 2 βανίλιες, λίγη μαστίχα. Μην το παρακάνετε με τη μαστίχα. Εντάξει, 2 δάκρυα, 3 το πολύ. Ανακατεύουμε και το αφήνουμε στην άκρη γιατί θα μπει τελευταίο. Η μαγιά μας ενεργοποιήθηκε. Βλέπετε, έχουμε μια πολύ καλή μαγιά. Αυτό σημαίνει ότι οι πιθανότητες στο να αποτύχετε είναι μηδαμινές. Έτσι. Και είναι και ένα στάδιο ασφαλείας που ξέρετε ότι η μαγιά σας είναι σωστή και δεν την κάψατε. Προσοχή στα επόμενα υλικά που θα βάλετε, έτσι να μην είναι καυτά. Παραδείγματος χάρη το βούτυρο. Περισσότερες κυρίες την πατάτε εκεί. Και κύριοι. Βάλαμε τη μαγιά μας. Θα προσθέσουμε λίγο αλεύρι. Έτσι κι αλλιώς θα το πάρει το κιλό. Ωραία. Πάμε να βάλουμε τώρα τα υγρά μας. Ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε, βάζουμε από το δεύτερο κιλό
Και τώρα θέλουμε να φτιάξουμε μία ζύμη η οποία θα είναι αρκετά σφιχτή, γιατί δεν έχουμε ρίξει ακόμα το βούτυρο. Λοιπόν, μας πήρε 1400 γραμμάρια, εντάξει. Τώρα, επειδή είναι λίγο σφιχτή η ζύμη, μπορείτε να την αφήσετε εσείς 20 λεπτά να ξεκουραστεί λιγάκι για να μπορέσετε να συνεχίσετε. Έτσι, όσες κυρίες έχουν μίξερ μπορούν να κάνουν αυτό που κάνω εγώ τώρα. Λοιπόν, θα πάρω το βούτυρο με τα μυρωδικά μου, ανακατεύω λιγάκι και αρχίζω να κάνω διπλώματα μέχρι να ενσωματωθεί το βούτυρο στο ζυμάρι μας. Εντάξει, βάζουμε λίγο, μόλις ενσωματώνεται το ένα αυτό που έχουμε βάλει, βάζουμε το επόμενο. Λοιπόν, πήρε όλο το βούτυρο. Πάμε να σας το δείξω, κοιτάξτε. Βλέπετε, έχουμε ένα ζυμαράκι το οποίο είναι σαν βελούδο. 1400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις πήρε. Πάμε τώρα να το βάλουμε, θα το κόψουμε να αναπνεύσει, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε σε ζεστό σημείο να γεμίσει η λεκάνη. Εντάξει, τουλάχιστον μία ώρα. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Προσέχτε, η μαγιά δεν έχει χρόνο. Εμένα ναι, έγινε στα 45 λεπτά. Εσάς μπορεί να σας πάρει μία ώρα, μπορεί να σας πάρει και μία μισή, έτσι. Δεν έχει να κάνει. Κοιτάξτε Ίνα. Τη βλέπετε. Φαίνεται το τσουρέκι ότι είναι σωστό. Λοιπόν, ξεφουσκώνουμε. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη. Βλέπετε. Πάμε να κόψουμε τώρα κομμάτια, έτσι, κορδόνια, για να μπορέσουμε να πλάσουμε. Λοιπόν, εγώ θα κάνω 3 τσουρέκια, εσείς μπορείτε να κάνετε περισσότερα, έτσι. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ζυγίσετε τη ζύμη σας και να επιλέξετε πόσα τσουρέκια θα κάνετε, θα το διαιρέσετε και μετά δια του 3 για να κάνετε τις κοτσίδες σας. Εντάξει. Είδατε τι έκανα, άνοιξα λίγο το ζυμάρι μου, το έκλεισα και το αφήνω στην άκρη να ξεκουραστεί. Εγώ έχω φτιάξει τις ζύμες μου, πάμε να ανοίξουμε. Ανοίγουμε το επόμενο. Βλέπετε τι ωραία ζύμη που είναι, δεν μαζεύει, δεν κάνει τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Δεν ξεκινάτε από την άκρη, σας το έχω πει και άλλες φορές, σε άλλα βίντεο. Ξεκινάμε από τη μέση, φτιάχνουμε κοτσίδα. Απλά ακουμπάτε επάνω, δεν το ζορίζετε στο πλέξιμο. Εδώ, επειδή φοβόμαστε να μην μας ανοίξει, το πιάνουμε, του κάνουμε μία άκρη και το βάζουμε από κάτω. Έτσι, το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Πιέζουμε τώρα και το βάζουμε από κάτω. Το πρώτο μας τσουρέκι είναι έτοιμο. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα, θα ακουμπήσουμε το τσουρέκι επάνω, γιατί θέλουμε να μπορούμε να το διαχειριζόμαστε. Και θα το πάρουμε τώρα όπως είναι και θα το βάλουμε σε καψί με λαδόκολλα. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω όλα τα υπόλοιπα. Θα αφήσουμε τουλάχιστον
για μισή ώρα να φουσκώσουν τα τσουρέκια και θα σας δείξω μετά για το ψήσιμο. Εντάξει. 25 λεπτά μετά έχουμε αφήσει τα τσουρέκια, έχουν ξεκουραστεί, έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις ή 150 αέρα. Εδώ έχω τα 2 ασπράδια και ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό. Εντάξει, ανακατεύω και μόλις προθερμανθεί ο φούρνος αλείφουμε και πασπαλίζουμε με σουσάμι ή με αμύγδαλο φιλέ. Έτσι, εγώ έχω επιλέξει να βάλω σουσάμι. Αφού τα αλείψουμε όλα, θα ψήσουμε για 30 με 35 λεπτά 150 αέρα ή 160 αντιστάσεις. Τώρα εγώ τι να σας πω, δεν νομίζω να χρειάζεται τίποτα άλλο. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα δούμε αν έχει ίνες στην αρχή του βίντεο. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.